Να γυρίσει ο ΠΑΟΚ αυτό το σετ. 23-23, έτοιμη να σερβίρει η Τσιόγκα. Λάθος θέσης από πλευράς Παναθηναϊκού. 24-23 ο ΠΑΟΚ. Και set ball για τον ΠΑΟΚ για να φέρει το μάτς στα ίσια. Διαμαρτύρεται ο κύριος Καλμαζίδης στο δεύτερο διαιτητή. Συνεχίζει να διαμαρτύρεται ο κύριος Καλμαζίδης. Ατιμόρυτος. Τελικά πήρε πίσω την απόφασή της η πρώτη διαιτητής. Δεν ήταν λάθος θέση τελικά. 23-23 και πάλι. Πιάσανε τόπο οι αντιδράσεις του κύριου Καλμαζίδη. Σερβίρει Τσιόγκα, Ρόγκα, Άτκινσον, βγάζει την άμυνα η Williams. Η Κυπαρίς σηκώνει για τη Φανκ. Άμυνα της Παπαφωτιού. Υψώνει μεταξά για την Άτκινσον. Εξαιρετική άμυνα της Ντέακ. Κακή πάσα της Williams. Δίνει ένα πολύ εύκολο πόντο στην Άτκινσον.